Χθες είχαμε ξεκινήσει να μιλάμε για κυκλώματα τα οποία υπολογίζουν τη διαφορά μεταξύ δύο τάσεων, κυκλώματα αφαίρεσης με άλλα λόγια. Είχαμε πει ότι η κλασική εφαρμογή αυτών των κυκλωμάτων είναι για παράδειγμα στον καρδιογράφο ή στον εγκεφαλογράφο, που είναι δύο βασικές συσκευές απαγωγής βιοσημάτων. Για παράδειγμα στον καρδιογράφο έχουμε πει ότι χρησιμοποιούμε στην πιο απλή μορφή, έτσι, δεν είναι η μοναδική μορφή αυτή, γιατί μπορούν να μπουν και ηλεκτρόδια στο στήθος, αλλά μία τοποθέτηση των ηλεκτροδίων ονομάζεται κιόλας τοποθέτηση κατά Eindhoven, όπως λέμε την Ολλανδική πόλη, έτσι. Είναι η τοποθέτηση των ηλεκτροδίων κατά Eindhoven, σημαίνει ότι βάζουμε στο δεξί χέρι, έτσι, right arm, left arm και βάζουμε left arm, okay. Και βάζουμε και στο αριστερό πόδι, συγγνώμη, ναι, left leg, έτσι, από ένα ηλεκτρόδιο. Αυτά τα κάνετε, νομίζω ότι ίσως τα κάνετε ήδη τώρα με τον κύριο Βεντούρα στα βιοιατρικά 1, έτσι. Θα μιλήσετε δηλαδή αναλυτικά για τον καρδιογράφο. Τέλος πάντων, και για τις διάφορες τοποθετήσεις που μπορούν να μπουν τα ηλεκτρόδια για να πάρουμε σήματα. Πιο απλή είπαμε είναι η Eindhoven, οπότε αυτό που θέλουμε, έτσι, τουλάχιστον εμείς όσο αφορά στα ηλεκτρονικά, είναι να πάρουμε τη διαφορά των δύο σημάτων, γιατί όπως είπαμε η πληροφορία, αυτό εδώ πέρα το σήμα εμείς που βλέπουμε, αυτό, σε αυτό εδώ το σήμα εδώ πέρα, που είναι το καρδιογράφημα, η πληροφορία βρίσκεται στη διαφορά των δύο σημάτων που παίρνουμε από τα δύο ηλεκτρόδια που είναι στα δύο χέρια. Το πόδι, το αριστερό πόδι χρησιμεύει ως ένα κοινό σημείο αναφοράς, ας πούμε, ως στοιχείωση του ανθρωπίνου σώματος, με άλλα λόγια, μπορεί να πει κάποιος. Οπότε, επειδή αυτή η διαφορά των δύο σημάτων από το ηλεκτρόδιο 2, το ηλεκτρόδιο δηλαδή που είναι στο δεξί χέρι, μείον το σώμα που προκύπτει από το ηλεκτρόδιο που είναι στο αριστερό χέρι, είναι πάρα πολύ μικρή, δηλαδή αυτή εδώ πέρα η διαφορά. Έτσι είναι. Πολύ μικρή. Αυτό που θέλουμε εμείς είναι πρώτα απ' όλα να φτιάξουμε ένα κύκλωμα το οποίο να ενισχύει τη διαφορά αυτών των δύο τάσεων. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν η μία τάση είναι 5 mV, γιατί μιλάμε για τάση τέτοια τάξη μεγέθους στον καρδιογράφο, στον εγκεφαλογράφο είναι ακόμα μικρότερη. Η άλλη τάση είναι, για παράδειγμα, 3 mV, οπότε η διαφορά τους είναι προφανώς 2 mV, οπότε εμείς φτιάχνουμε, για παράδειγμα, ένα κύκλωμα, που έχει κέρδος 500, έτσι μια τιμή, ώστε η τάση εξόδου, με βάση εδώ πέρα αυτή τη σχέση, να είναι 500 φορές, έτσι η διαφορά, δηλαδή το V-out να είναι 500 επί 2 mV για να πάρουμε 1000 mV, δηλαδή 1 volt, δηλαδή να πάρουμε μια σημαντική τάση, την οποία μετά από εκεί πέρα την επεξεργαστούμε κατάλληλα. Οπότε, θέλουμε να φτιάξουμε κυκλώματα ενίσχυσης διαφορών μεταξύ δύο τάσεων. Το πρώτο κύκλωμα που θα δούμε ονομάζεται αφαιρέτης. Το δεύτερο κύκλωμα, αυτό που σας έλεγα χθες ότι είναι το πιο σημαντικό, έχει καλύτερα χαρακτηριστικά από τον αφαιρέτη, είναι ο ενισχυτής οργανολογίας. Τον ενισχυτή οργανολογίας στο επόμενο μάθημα, σήμερα θα δούμε τον αφαιρέτη στην ώρα που έχουμε. Ο ενισχυτής οργανολογίας στην ουσία είναι επέκταση, τροποποίηση του κυκλώματος του αφαιρέτη, απλώς έχει καλύτερα χαρακτηριστικά. Γενικότερα τώρα, ας πούμε λιγάκι 2-3 πραγματάκια για τα κυκλώματα ενίσχυσης διαφορών και ύστερα θα περιγράψουμε το κύκλωμα του αφαιρέτη. Λοιπόν, γενικά είναι ότι έχουμε δύο τάσεις εισόδου, την 2 και την 1.
Είπαμε εμείς ότι θέλουμε να πάρουμε τη διαφορά, να την ενισχύσουμε με ένα κέρδος G και αυτό να αποτελέσει την τάση εξόδου του κυκλώματος. Λοιπόν, ιδανικά, μαθηματικά, ξέρουμε ότι εάν δύο τάσεις είναι ίσες, έτσι, θα θέλαμε και η διαφορά τους να είναι τι, μηδενική, αφού έχω δύο ίδιες τάσεις, να είναι 0 βολτ. Αυτό είναι το ιδανικό, έτσι. Ή κάτι που συμβαίνει στα μαθηματικά. Στα ηλεκτρονικά, βέβαια, επειδή μπαίνει μέσα η τεχνολογία και η τεχνολογία δεν μπορεί πάντοτε να ικανοποιήσει αυτό που θα θέλαμε εμείς ιδανικά. Οπότε, ένα ηλεκτρονικό κύκλωμα το οποίο κάνει αυτή τη δουλειά, δηλαδή προσπαθεί να αφαιρέσει δύο τάσεις εισόδων, έτσι, και να τις πολλαπλασιάσει με ένα πολλαπλασιαστικό παράγοντα που είναι το κέρδος, δεν έχει αυτή την ιδανική συμπεριφορά. Το οποίο τι σημαίνει? Ότι σε αυτά εδώ πέρα τα κυκλώματα, παρόλο που μπορεί να βάλω δύο ίδιες τάσεις, δεν σημαίνει απαραίτητα, έτσι, ότι η τάση εξόδου θα είναι μηδενική. Οπότε στην πράξη, γενικά, έτσι, σε ένα κύκλωμα ενίσχυσης διαφορών, εάν οι δύο τάσεις εισόδου είναι ίσες, και ας πούμε ότι συμβολίζουμε έτσι την κοινή τιμή, VCM, έτσι, αυτό δεν συνεπάγεται, έτσι, το σβήνω εδώ, ότι η τάση εξόδου θα είναι 0, έτσι. Η τάση εξόδου γενικά θα είναι διάφορη του μηδενός. Βέβαια θα είναι πολύ μικρή, μπορεί να είναι μερικά μιλιβόλτ, να είναι 5, 10, 20 μιλιβόλτ. Αλλά σίγουρα δεν θα είναι ακριβώς 0. Όσο πιο καλός είναι ο αφαιρέτης, τόσο πιο καλά θα συμπεριφέρεται όταν θα έχει είσοδο αυτό που λέμε κοινό σήμα, δηλαδή την τάση, την κοινή τάση που έχουν οι δύο είσοδοι του. Έτσι, οπότε αυτό μεν είναι, το V-out είναι κατά απόλυτη τιμή, έτσι, είναι πάρα πολύ μικρό γενικά. Σας εδώ πέρα την περίπτωση μιλάω, έτσι, πάντοτε. Έτσι, όταν έχω αυτή εδώ την περίπτωση, η τάση θα είναι πάρα πολύ μικρή γενικά, έτσι, και όσο καλύτερος είναι ο αφαιρέτης, συγγνώμη, το κύκλωμα, τόσο πιο κοντά θα είναι στο 0, αλλά δεν θα είναι ακριβώς 0. Δεν θα είναι ιδανικά 0, έτσι, το οποίο θα θέλαμε. Οπότε, στα ηλεκτρονικά, όταν έχουμε δύο τάσεις και προσπαθούμε να τις αφαιρέσουμε, οποιοδήποτε κύκλωμα κι αν πάρω, αυτό που θα κάνει είναι να πάρει τη διαφορά, θα το κάνει αυτό, και να την πολλαπλασιάσει με το επιθυμητό κέρδος. Έτσι, το έχω αλλάξει το πρώτο συμβολισμό από G, το κάνα AD, αλλά από εκεί και πέρα θα πάρει και το κοινό σήμα που υπάρχει στις δύο εισόδους και θα το πολλαπλασιάσει με ένα άλλο πολλαπλασιαστικό παράγοντα. Δηλαδή, γενικά σε ένα κύκλωμα το οποίο υπολογίζει διαφορές, έχουμε αυτό εδώ πέρα, που αυτό εδώ είναι το επιθυμητό. Ιδανικά θα θέλαμε να είχαμε μόνο αυτό το παράγοντα, να μην υπάρχει καν αυτό εδώ πέρα. Και έχουμε και αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι το ανεπιθύμητο. Έτσι. Ιδανικά θα θέλαμε, έτσι, αυτός εδώ ο πολλαπλασιαστικός παράγοντας να ήταν 0. Αυτό θα ήταν το ιδανικό. Οπότε σε αυτή την περίπτωση, αν οι δύο τάσεις εισόδου ήταν ίσες, θα παίρναμε στην έξοδο 0. Λοιπόν, για να δούμε λίγο την ορολογία, ο πολλαπλασιαστικός παράγοντας, ο οποίος πολλαπλασιάζει τη διαφορά, ονομάζεται διαφορικό κέρδος.
πολλαπλασιαστικός παράγοντας, ο οποίος πολλαπλασιάζει το κοινό σήμα που τυχόν υπάρχει στις δύο εισόδους, ονομάζεται κέρδος κοινού σήματος. Είπαμε ότι ιδανικά θέλουμε να ισχύει αυτό εδώ πέρα, το κέρδος του κοινού σήματος να είναι 0. Έτσι. Στην πράξη θέλουμε να το κάνουμε όσο πιο μικρό γίνεται, για να μην έχουμε μεγάλη επίδραση του κοινού σήματος στην έξοδο. Και για να μετρήσουμε πόσο καλός είναι ένας ενισχυτής που ενισχύει τη διαφορά, παίρνουμε το λόγο αυτό των δύο κερδών και με βάση αυτό το λόγο χαρακτηρίζουμε τον ενισχυτή. Αυτός ο λόγος ονομάζεται, συμβολίζεται με CMRR, ονομάζεται λόγος απόρριψης κοινού σήματος. Ιδανικά είπαμε ότι θέλουμε αυτό εδώ πέρα να είναι 0, γιατί αυτό έχει να κάνει με το κοινό σήμα. Οπότε ιδανικά αυτό θα ήταν 0, το οποίο σημαίνει ότι το CMRR, έτσι, να γράψω και την αγγλική ορολογία, common, το C, το M είναι mode, το πρώτο R είναι rejection και το δεύτερο R είναι ratio. Οπότε ιδανικά θα θέλαμε αυτό εδώ πέρα να είναι 0, το οποίο σημαίνει ότι θα είχα ένα CMRR άπειρο. Έτσι. Είπαμε ότι στην πράξη δεν συμβαίνει αυτό. Στην πράξη προσπαθούμε να κατασκευάσουμε ένα κύκλωμα και θα καταλάβετε πώς το πετυχαίνουμε αυτό, έτσι, που να έχει αυτό εδώ πάρα πολύ μικρό, έτσι ώστε το CMRR να είναι όσο το δυνατόν μεγαλύτερο. Έτσι. Για παράδειγμα, αν έχω φτιάξει ένα κύκλωμα το οποίο έχει διαφορικό κέρδος 100, δηλαδή ενισχύει την διαφορά, εντάξει, το διωτάσεων εισόδου 100 φορές, είναι το διαφορικό κέρδος. Έχει ένα κέρδος κοινού σήματος 0,1, έτσι. Το οποίο τι σημαίνει ότι το κοινό σήμα το πολλαπλασιάζει με 0,1, έτσι, με το 1/10. Ο λόγος απόρριψης κοινού σήματος, που είναι ο λόγος αυτών των δύο κερδών, θα είναι 1000. Και συνήθως αυτό εδώ πέρα, το CMRR, το εκφράζουμε σε decibel, δηλαδή δεν μιλάμε ότι έχω ένα CMRR 1000, γιατί το CMRR συνήθως έχει μεγάλες τιμές, οπότε όταν έχουμε, γενικά να ξέρετε, μεγάλες τιμές ή πολύ μικρές τιμές να διαχειριστούμε, δηλαδή 10 στην τρίτη και πάνω ή 10 στη μείον τρίτη και κάτω, θετικές τιμές πάντοτε, βολεύει να χρησιμοποιήσουμε decibel, δηλαδή να λογαριθμίσουμε. Οπότε αυτό που κάνουμε, υπολογίζουμε το CMRR σε decibel, που είναι, όπως έχουμε πει, 20 φορές log 10, το απλό CMRR. Οπότε στη συγκεκριμένη περίπτωση αυτό είναι 10 στην τρίτη, οπότε ο λογάριθμος δίνει τον εκθέτη 3, το οποίο σημαίνει ότι σε αυτή την περίπτωση θα είχα ένα CMRR 60 decibel. CMRR 60 decibel, έτσι, είναι γενικά, δεν είναι πάρα πολύ καλό, δηλαδή είναι μέτριο. Θα θέλαμε να είναι πάνω από 75-80 για να πούμε ότι έχουμε ένα πολύ καλό ενισχυτή διαφορών. Λοιπόν, και πάμε να δούμε λιγάκι για το κοινό σήμα. Πώς ορίζεται το κοινό σήμα. Το κοινό σήμα, έστω ότι έχω δύο τάσεις εισόδου, έτσι. Ωραία. Οπότε, τάσεις εισόδου. Λοιπόν, η διαφορά, ας πούμε τη διαφορά η οποία συμβολίζεται με VD, τη συμβολίζουμε, θα είναι η μία τάση μείον η άλλη τάση.
το κοινό σήμα είναι ο μέσος όρος αυτών των δύο τάσεων. Δηλαδή το κοινό σήμα θα είναι μία τάση συν η δεύτερη τάση δια 2. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν κάποιος μας έλεγε ότι έχω μια τάση εισόδου 100 mV, η μία τάση εισόδου, η δεύτερη τάση εισόδου είναι 300 mV, τότε το σήμα που θα ήθελα να ενισχύσω θα ήταν η διαφορά, δηλαδή αυτό είναι το σήμα που θα ήθελα να ενισχύσω, τα 200 mV. Αλλά από εκεί πέρα υπάρχει και το ανεπιθύμητο, αυτό εδώ πέρα δεν είναι επιθύμητο έτσι το κοινό σήμα, υπάρχει και αυτό το ανεπιθύμητο που είναι ο μέσος όρος. Είναι δια 2, το οποίο είναι έτσι, είναι 200 mV. Εντάξει. Και αν το δείτε για να καταλάβουμε γιατί είναι το κοινό σήμα αυτό τα 200 mV, λοιπόν, το Vin1 είναι πόσο? Είναι 200 mV μείον 100 mV. 100 mV δεν είναι το Vin1, οπότε δεν ισχύει αυτό εδώ πέρα το πράγμα, προφανώς ισχύει. Και το Vin2 είναι πόσο? 200 mV συν 100 mV. 300 δεν είναι το Vin2. Οπότε βλέπετε, αυτό εδώ πέρα το κομμάτι, αυτή η τάση, είναι κοινή και στα δύο. Αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Είναι κοινή τάση, είναι αυτό που βαφτίσαμε ως VCM και το οποίο θα πρέπει να απορριφθεί. Γενικότερα, έτσι, ίσως αυτός εδώ πέρα οι δύο σχέσεις, δηλαδή για δύο οποιοδήποτε τάσεις, η διαφορά τους είναι αυτό, προφανώς έτσι, το κοινό σήμα είναι ο μέσος όρος. Λοιπόν, και πάμε να δούμε με βάση αυτή εδώ πέρα την απλή θεωρία, δεν είναι τίποτα, έτσι, φαντάζομαι ότι δεν έχουμε κάποιο θεματάκι, πάμε να δούμε το κύκλωμα του αφαιρέτη. Subtractor. Το κύκλωμα του αφαιρέτη στην ουσία συνδυάζει σε ένα κύκλωμα την αναστρέφουσα και τη μη αναστρέφουσα συνδεσμολογία. Στρέφουσα συνδεσμολογία σε ένα κύκλωμα. Και πώς γίνεται αυτό? Έχουμε τον τελεστικό ενισχυτή προφανώς. Αυτό εδώ πέρα το κομμάτι μας θυμίζει λίγο την αναστρέφουσα συνδεσμολογία. Και βάζοντας και αυτό εδώ πέρα, βάζουμε στο παιχνίδι, όπως θα δούμε, και την μη αναστρέφουσα συνδεσμολογία. Οπότε βλέπετε ότι είναι ένα κύκλωμα το οποίο έχει 4 αντιστάσεις, είναι απλό κύκλωμα, έτσι. Δεν είναι κάτι τραγικά δύσκολο. Εδώ είναι η μία τάση, εδώ είναι η δεύτερη τάση. Λοιπόν, και θα δείξουμε ότι εάν, έτσι, οι λόγοι των αντιστάσεων, δηλαδή R2 προς R1, αυτός ο λόγος είναι ίσος με το λόγο των άλλων δύο αντιστάσεων, R4 προς R3, έτσι, αλλά θα πρέπει να είναι ακριβώς ίσοι αυτοί οι δύο λόγοι, τότε έχουμε ιδανική αφαίρεση, δηλαδή δεν έχουμε καθόλου κοινό σήμα, και η έξοδος
θα ισούται με R2 προς R1 ή R4 προς R3, έτσι, αφού είναι ίσοι λόγοι, επί τη διαφορά. Πότε όμως, ποια είναι η απαραίτητη προϋπόθεση, έτσι, το τονίζω, να ισχύει αυτή εδώ έχει καθυστερήσει εδώ πέρα. Λοιπόν, okay. Να ισχύει αυτή εδώ πέρα η σχέση ακριβώς, δηλαδή να μην υπάρχει καθόλου διαφοροποίηση ανάμεσα στους δύο λόγους. Ακόμα και στο 15ο που λέει ο λόγος δεκαδικό ψηφίο, έτσι, να μην υπάρχει διαφοροποίηση. Διαφορετικά, αν υπάρχει έστω και απειροελάχιστη διαφοροποίηση, θα υπάρχει εδώ, έτσι, συν κάτι που θα έχει να κάνει με το κοινό σήμα. Δηλαδή θα υπάρχει κάπου εδώ πέρα μέσα και αυτό εδώ. Επί κάποιο πολλαπλασιαστικό παράγοντα. Πότε όμως, όταν δεν ισχύει αυτό. Αν ισχύει αυτό ακριβώς, έτσι αυτό εδώ πέρα δεν υπάρχει. Λοιπόν, οπότε πάμε να το αποδείξουμε. Αυτό, λοιπόν, θα αλλάξω εδώ φύλλο γιατί αυτό εδώ έχει θεματάκια. Ωραία, να το ζωγραφίσω πάλι. Και πάμε να αποδείξουμε αυτό που γράψαμε πριν. Ότι αν οι λόγοι των αντιστάσεων είναι ίσοι, τότε έχουμε τη ιδανική περίπτωση. Όπως καταλαβαίνετε ότι αυτό στην πράξη δεν ισχύει, γιατί δεν μπορώ να βρω, έτσι, 4 αντιστάσεις ώστε να φτιάξω να έχουν τους λόγους τους ίσους. Θα υπάρχει σίγουρα κάποια απόκληση, οπότε θα έχουμε και απόκληση την ιδανική συμπεριφορά, οπότε θα έχουμε και το κοινό σήμα να εμφανίζεται, έστω και μικρό στην έξοδο, αλλά θα εμφανίζεται. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε πει ότι όταν έχουμε δύο εισόδους, ότι γενικά για να επιλύσουμε ένα κύκλωμα, ότι εφαρμόζουμε την αρχή της επαλληλίας. Το οποίο τι σημαίνει, ότι θεωρώ ότι η μία από τις δύο εισόδους είναι 0 και ότι μένει μόνο η άλλη. Υπολογίζουμε την έξοδο που οφείλεται σε αυτή την είσοδο και ύστερα κάνουμε την ίδια δουλειά και για την είσοδο που είχαμε μηδενίσει. Δηλαδή μηδενίζουμε την πρώτη είσοδο, αφήνουμε μόνο τη δεύτερη, υπολογίζουμε πάλι την έξοδο, τη δεύτερη έξοδο και αθροίζουμε. Οπότε η έξοδος θα είναι η έξοδος που οφείλεται μόνο λόγω της εισόδου 1 συν η έξοδος που οφείλεται μόνο λόγω της εισόδου 2. Λοιπόν, θεωρώ αρχικά ότι η 2 είναι 0 βολτ. 0 βολτ σημαίνει ότι έχω συνδέσει τη 2 στη γη αναφοράς. Έτσι, αυτό εδώ το έχω πάει στη γη αναφοράς, οπότε να το ζωγραφίσω λιγάκι. Οπότε εδώ θα είναι η V out 1, γιατί έχω μόνο τη μία είσοδο, έτσι, οπότε στην ουσία αυτή ήταν η R4 που πήγαινε έτσι και αλλιώς στη γη και εδώ στην ουσία βάζω και την R3 στη γη, έτσι. Στην ουσία, αν θυμόσαστε, είχαμε πει, για να δουλέψουμε εδώ πέρα, στην ουσία αυτός είναι ένας αναστρέφων ενισχυτής, έτσι. Σας μπερδεύει που έχουμε βάλει εδώ πέρα δύο αντιστάσεις, γιατί όταν φτιάχναμε τον αναστρέφοντα ενισχυτή, συνδέαμε κατευθείαν στη γη αναφοράς, αλλά οι αντιστάσεις δεν επηρεάζουν καθόλου. Γιατί δεν επηρεάζουν καθόλου? Από τη στιγμή που εδώ πέρα το ρεύμα είναι 0, αφού δεν έχω καθόλου ρεύμα, σημαίνει
έτσι ότι δεν υπάρχει και ρεύμα στις αντιστάσεις. Γιατί αν υπήρχε ρεύμα στις αντιστάσεις, εδώ πέρα δεν θα ήταν 0 το ρεύμα. Έτσι, οπότε, στην ουσία και στις δύο αντιστάσεις, το ρεύμα είναι 0 και 0 εδώ. Έτσι, το οποίο τι σημαίνει ότι στην ουσία είναι σαν να μην υπάρχουν οι αντιστάσεις και να έχω απευθείας σύνδεση στη γη αναφοράς. Έτσι, είναι αποτέλεσμα ότι εδώ πέρα έχω μηδενικό ρεύμα. Δηλαδή, στην ουσία αυτό το κύκλωμα είναι ισοδύναμο, σαν να σβήσω τις αντιστάσεις, επειδή δεν υπάρχει το ρεύμα, οπότε δεν υπάρχει πτώση τάσης πάνω στην αντίσταση. Οπότε αυτό το κύκλωμα είναι ισοδύναμα σαν να είχα κυκλωματικά και... σαν να είχα το κύκλωμα. Έτσι, λόγω του μηδενικού ρεύματος, το οποίο διαρρέει τις αντιστάσεις, το οποίο είναι ένας κλασικός αναστρέφων ενισχυτής, οπότε η έξοδος θα είναι ο λόγος των αντιστάσεων R2 προς R1 επί την τάση εισόδου. Λοιπόν, αντίστοιχα, θεωρώ ότι τώρα ότι η Vin 1 είναι 0, οπότε ζωγραφίζω πάλι το κύκλωμα, πλέον εδώ V είναι ένα 0, σημαίνει ότι η R1 πάει στη γη αναφοράς, δεν δέχεται καθόλου V. Εδώ είναι η V out 2, η έξοδος που οφείλεται τώρα πλέον στην V in 2. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα είναι ένας μη αναστρέφων ενισχυτής. Θυμόσαστε, έτσι, ότι αυτό είναι το βασικό κύκλο, απλώς αυτό που κάναμε ότι βάζαμε εμείς εδώ απευθείας στην τάση. Οπότε αυτό που θέλουμε εμείς είναι να βρούμε πόσο είναι η τάση αυτό εδώ πέρα το σημείο, για να εφαρμόσουμε τις σχέσεις που ξέρουμε για το μη αναστρέφοντα ενισχυτή. Οπότε, αν αυτό εδώ είναι το σημείο α, έτσι, οι αντιστάσεις R3 και R4 σχηματίζουν διαιρέτη τάσης. Έχουμε πει έτσι κάμποσες φορές ότι απαραίτητη προϋπόθεση για να σχηματίζουν δύο αντιστάσεις διαιρέτη τάση είναι να διαρρέονται από το ίδιο ρεύμα. Αν δεν υπάρχει το ίδιο ρεύμα στις δύο αντιστάσεις, έτσι, δεν μπορεί να θεωρηθεί ότι έχουμε διαιρέτη τάση. Και εδώ πέρα ισχύει, γιατί ισχύει, γιατί το ρεύμα εδώ στον τελεστικό ενισχυτή, όπως έχουμε πει, είναι 0. Οπότε, ό,τι ρεύμα υπάρχει στην R3 θα περάσει εξ ολοκλήρου στην R4. Οπότε, πληρείται η βασική προϋπόθεση, σχηματίζουν διαιρέτη τάση, οπότε η τάση, η VA, θα είναι η τάση που προκύπτει εφαρμόζοντας τον τύπο του διαιρέτη τάσης. Είναι η αντίσταση που πάει στη γη αναφοράς προς το άθροισμα των δύο αντιστάσεων από την τάση που έχω στην είσοδο του διαιρέτη. Οπότε πλέον εφαρμόζω τον τύπο για τον μη αναστρέφοντα ενισχυτή. Είναι 1 συν R2 προς R1 επί VA. Προσοχή, επαναλαμβάνω ότι για τον μη αναστρέφοντα ενισχυτή θα πρέπει να πάρω την τάση εδώ. Μπερδευτεί κάποιος και πει ότι είναι επί Vn 2, γιατί έχουμε εδώ πέρα το διαιρέτη τάση. Πρέπει να βρω την τάση που είναι στο σημείο α για να εφαρμόσω αυτόν τον τύπο. Το οποίο σημαίνει ότι είναι 1 συν R2 προς R1 επί R4 προς R3 συν R4 επί Vn 2. Οπότε, η συνολική έξοδος είναι το άθροισμα αυτών των δύο επιμέρους τάσεων εξόδου. Δηλαδή,
η πρώτη τάση εξόδου που είχαμε βρει ότι είναι αυτή εδώ πέρα, συν η δεύτερη τάση εξόδου που γράψαμε ακριβώς από πάνω. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η γενική μορφή. Αυτό είναι ένα. Έτσι. Ένα, συν. Λοιπόν, εμείς τι θέλουμε τώρα. Εμείς είπαμε, θέλουμε. Ιδανικά θα θέλαμε ότι αν οι δύο τάσεις εισόδου είναι ίσες και είναι κοινή η τιμή, έτσι θα θέλαμε η τάση εξόδου να είναι 0 βολτ. Αυτό είναι ιδανικό. Είπαμε στην πράξη δεν το πετυχαίνουμε. Μπορεί να είναι πάρα πολύ κοντά στο 0, αλλά ας δούμε σε αυτή την ιδανική περίπτωση τι θα ίσχυε για τις αντιστάσεις. Γιατί στην ουσία θα βγάλουμε μια σχέση για τις αντιστάσεις. Και είναι η σχέση που γράψαμε πιο πριν. Λοιπόν, πάω εδώ πέρα σε αυτή τη σχέση. Έτσι, βάζω όπου V είναι 1, V είναι 2, την τάση VCM, έτσι, οπότε έχουμε και λέμε. Βγάζουμε και το VCM κοινό παράγοντα. Εντάξει, προφανώς αν το VCM είναι 0, αυτό βγαίνει 0, εντάξει, αλλά δεν είναι αυτή η περίπτωση που θέλουμε εμείς. Δηλαδή δεν μας ενδιαφέρει η τετριμένη περίπτωση που εκείνη η τάση είναι 0, εντάξει, χαίρομαι πολύ, είμαστε μια χαρά τότε. Οπότε στη γενικότερη περίπτωση που αυτή η κοινή τάση δεν είναι μηδενική, θα πρέπει, για να έχω μηδενική έξοδο, θα πρέπει ο άλλος όρος να είναι 0 του γινωμένου. Έτσι. Οπότε θα πρέπει αυτός ο όρος να κάνει 0. Πάω το R2 προς R1 από την άλλη πλευρά, οπότε 1 συν R2 προς R1 ίσον R2 προς R1. Αυτό εδώ το πήγα από εκεί. Λοιπόν, και αυτό εδώ πέρα που έχει R2 προς R1 το πάω δεξιά, ότι έχει, θα κρατήσω αριστερά ότι έχει R3, R4 και θα πάω δεξιά ότι έχει R2, R1. Οπότε R4 προς R3 συν R4 ίσον R2 προς R1 προς 1 συν R2 προς R1. Έτσι το R2 το κατεβάζω κάτω στον παρανομαστή, οπότε πολλαπλασιάζω τον παρανομαστή με R1, έτσι, οπότε θα έχω. Έτσι. Αυτό δεν είναι τίποτα, τετριμμένο απλώς. Αν εδώ πέρα διαιρέσω αριθμητή και παρανομαστή με R4, οπότε θα έχω 1 προς 1 συν R3 προς R4,
Εδώ πέρα διαιρώ αριθμητική και παρονομαστή με R2, οπότε θα έχω 1 συν 1 συν R1 και R2. Πότε τα δύο κλάσματα είναι ίσα, γιατί αυτό εγώ θέλω να δω πότε είναι ίσα, αρκεί το R3, οι αριθμητές είναι ίσοι, 1 συν κάτι και εδώ πέρα, οπότε το συν κάτι και στις δύο περιπτώσεις θα πρέπει να είναι ίσο, δηλαδή το R3 προς R4 θα πρέπει να είναι ίσο με το R1 προς R2, ή αυτό που είχαμε γράψει και συνήθως το βάζουμε, έτσι, R2 προς R1 ίσο R4 προς R3. Οπότε, εάν ισχύει, επαναλαμβάνω, αυτή η σχέση ακριβώς, έτσι, για να το τονίσω, βάζω εδώ πέρα ένα πολύ έντονο ίσον, σημαίνει ότι αυτή η σχέση θα πρέπει να ισχύει ακριβώς, χωρίς έτσι, καμία διαφοροποίηση, τότε έχουμε ένα τέλειο κύκλωμα ενίσχυσης διαφορών. Το κοινό σήμα δεν θα εμφανιστεί καθόλου στην έξοδο και αυτό που θα ενισχυθεί στην έξοδο και θα εμφανιστεί στην έξοδο θα είναι μόνο το διαφορικό σήμα. Αλλά όπως ξέρουμε οι αντιστάσεις έχουν ανοχές. Έτσι λέμε ότι έχουμε αντιστάσεις με ανοχή 5%, έτσι, 1%, πάνω αντιστάσεις με ανοχή 0,1%, πάνω και αντιστάσεις με ανοχή 0,01%. Αυτό που χρησιμοποιούμε εμείς στο εργαστήριο, για να κάνουμε τις εργαστηριακές ασκήσεις, είναι αυτές εδώ πέρα, με ανοχή 5%. Αυτές δεν κάνουν, γιατί έτσι, σίγουρα με αυτές δεν πρόκειται να ικανοποιηθεί αυτή εδώ πέρα η ισότητα, ούτε αυτές κάνουν, ούτε δηλαδή αντιστάσεις με ακρίβεια 1% θα πάω και μάλιστα ούτε και στο 0,1% θα πάω. Για να φτιάξω ένα πολύ καλό αφαιρέτη θα πρέπει να πάω σε αντιστάσεις οι οποίες έχουν ανοχή 0,01%. Έτσι, δηλαδή αυτές θα ήταν έτσι, πάρα πολύ καλές αντιστάσεις. Αυτές εδώ πέρα ας πούμε θα ήταν μέτριες αντιστάσεις. Τις βάζουμε μπλε. Έτσι. Και αυτές εδώ πέρα 5% και 1% ή 5% με τίποτα, έτσι, ή 1% έτσι, είναι λίγο πιο πάνω από το τίποτα. Οπότε θα πρέπει τουλάχιστον να πάρω αντιστάσεις 0,1%, τις οποίες μπορώ να τις βρω στο εμπόριο, βέβαια είναι πιο ακριβές, έτσι, αυτές είναι πολύ φθηνές. Πολύ φθηνές εννοώ ότι αυτή μπορεί να κάνει, ξέρω και εγώ, 1 λεπτό, αυτή μπορεί να κάνει 10 λεπτά, έτσι, ή 20 λεπτά. Έτσι. Μου πεις τώρα 20 λεπτά, αλλά είναι 20 φορές πιο ακριβή από ότι αυτή είναι εδώ πέρα, έτσι. Οπότε η διαφορά στην τιμή στην ουσία είναι μεγάλη. Οπότε θα πρέπει τουλάχιστον να αντιστάσει 0,1% και ακόμα καλύτερα για να είμαι πιο εξασφαλισμένος 0,01%. Γιατί σας είπα ότι, έτσι, ότι στον καρδιογράφο παίζουμε με τα μιλιβόλτ. Έτσι, οπότε, αν έχω 5 μιλιβόλτ και 3 μιλιβόλτ, έτσι, το κοινό σήμα θα ήταν, ο μέσος όρος είναι 4 μιλιβόλτ. Το 4 μιλιβόλτ στην ουσία είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του σήματος. Έτσι, δηλαδή αυτό είναι 4 μιλιβόλτ συν 1 μιλιβόλτ. Αυτό είναι 4 μιλιβόλτ μείον 1 μιλιβόλτ. Το κοινό σήμα είναι 4 μιλιβόλτ. Αυτό που θα πρέπει να ενισχύσουμε είναι 2 μιλιβόλτ. Είναι πάρα πολύ μικρό. Έτσι, αυτό εδώ είναι το κοινό σήμα το οποίο είπαμε το ανεπιθύμητο. Αυτό εδώ είναι το διαφορικό σήμα, όπως λέγεται, το οποίο είναι αυτό που θέλουμε να ενισχύσουμε. Αλλά βλέπετε ότι αυτό, έτσι, αφού παίζουμε τα μιλιβόλτ και είναι το διπλάσιο από αυτό που θέλουμε να ενισχύσουμε, εάν δεν έχω επιλέξει καλά τις αντιστάσεις στην έξοδο, μπορώ να έχω μια απόκληση από αυτό που θα περίμενα ιδανικά. Δηλαδή, αν περίμενα για παράδειγμα 200 μιλιβόλτ, γιατί έχω μια ενίσχυση επί 100, έτσι, μπορεί να πάρω για παράδειγμα 210 μιλιβόλτ. Το οποίο δεν είναι αμεληταίο, θα πει κάποιος τι 200 τι 210. Έτσι, τα 10 μιλιβόλτ αυτά τα επιπλέον είναι θέμα. Οπότε γι' αυτό τονίζω ότι θα πρέπει στο κύκλωμα του αφαιρέτη να πάρουμε πάρα πολύ καλές αντιστάσεις. Δηλαδή πολύ μεγάλης ακρίβειας ή πολύ μικρής ανοχής ισοδύναμα.
Λοιπόν, και ο αφαιρέτης, ένα δεύτερο μειονέκτημα που έχει, και γι' αυτό χρησιμοποιούμε το άλλο κύκλωμα που είπαμε, τον ενισχυτή οργανολογίας, είναι το εξής. Μάλλον έχει δύο μειονεκτήματα, όχι μόνο ένα. Το ζωγραφίσω πάλι. Λοιπόν, το ένα μειονέκτημα είναι το εξής, ότι αν εγώ για κάποιο λόγο θέλω να αλλάξω το κέρδος, δηλαδή θέλω το κέρδος να είναι ρυθμιζόμενο, και για παράδειγμα, τη μια φορά να είναι 100, την άλλη φορά το κάνω 200, την άλλη φορά το κάνω 50, την άλλη φορά το κάνω 500 και ούτω καθεξής. Γιατί πολλές φορές τα σήματα που θα έχω δεν θα είναι πάντα του ίδιου εύρους, μπορεί να έχω λίγο διαφορετικό εύρος, οπότε μπορεί να χρειαστεί διαφορετική ενίσχυση. Λοιπόν, το πρόβλημα με τον αφαιρέτη είναι ότι για να μπορέσω να αλλάξω το κέρδος, κάθε φορά θα πρέπει να αλλάζω δύο αντιστάσεις. Γιατί από τη στιγμή που θέλω εδώ το R2 προς R1 να είναι ίσο με το R4 προς R3, αν για παράδειγμα ελαττώσω την R1 ώστε να αυξηθεί το κέρδος, θα πρέπει να ελαττώσω και την R3. Παραδείγματος χάρη. Οπότε θα πρέπει να αλλάξω για να τροποποιήσω το κέρδος δύο αντιστάσεις. Για παράδειγμα αυτές ή αυτές ή ξέρω και εγώ κάποιον άλλον συνδυασμό. Το οποίο αυτό δεν είναι και πολύ βολικό, δεν είναι κάτι το οποίο θα θέλαμε. Εμείς θα θέλαμε πιο πρακτικά να μπορώ να αλλάξω μόνο μία αντίσταση και να αλλάξει το κέρδος. Οπότε ένα θεματάκι είναι αυτό, ότι για να αλλάξει το κέρδος, μειονέκτημα αυτό, έτσι. Πρέπει να αλλάξουν δύο αντιστάσεις από τις 4. Λοιπόν, και ένα δεύτερο μειονέκτημα είναι το εξής. Έχουμε πει ότι ένα κύκλωμα δεν το βλέπουμε ποτέ αυτόνομο. Δηλαδή, δεν θεωρούμε ότι εδώ πέρα έχουμε μία ιδανική πηγή τάσης. Ένα κύκλωμα συνήθως τροφοδοτείται από κάποιο άλλο κύκλωμα. Μια κλασική εφαρμογή του αφαιρέτη, που θα προλάβουμε να την κάνουμε σήμερα, να την κάνουμε στο επόμενο μάθημα, είναι να κάνουμε παρακολούθηση θερμοκρασίας. Θα το ζωγραφίσω το κύκλωμα απλώς για να καταλάβετε αυτό το έτσι. Το δεύτερο πλεονέκτημα. Λοιπόν, για την παρακολούθηση της θερμοκρασίας χρησιμοποιούμε μια συσκευή η οποία ονομάζεται θερμίστορ. Το θερμίστορ είναι μια αντίσταση της οποίας η τιμή εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Δηλαδή, αλλάζοντας τη θερμοκρασία, αλλάζει και η τιμή της αντίστασης. Άλλη είναι η τιμή της αντίστασης στους 20 βαθμούς Κελσίου, άλλη είναι η τιμή της αντίστασης στους 25, στους 30, στους 35 βαθμούς Κελσίου. Οπότε, αυτές τις αλλαγές θερμοκρασίας τις βλέπουμε ως αλλαγές αντίστασης στο θερμίστορ και με το κύκλωμα του αφαιρέτη τις μετατρέπουμε σε μεταβολές της τάσης. Λοιπόν, ένα κλασικό κύκλωμα είναι χρησιμοποιεί το θερμίστορ σε μία γέφυρα Wheatstone που κάνατε στην ηλεκτροτεχνία 1. Θα θυμηθείτε έτσι. Εδώ είναι η τροφοδοσία. Οπότε εδώ είναι αντιστάσεις Rα, Rb, Rc. Αυτό είναι το θερμίστορ. Οπότε η μία από τις 4 αντιστάσεις που έχει η γέφυρα Wheatstone, αν δεν τη θυμόμαστε έτσι πώς λειτουργεί η γέφυρα Wheatstone, θα πρέπει λιγάκι να πάμε στα ηλεκτρικά κυκλώματα 1 που κάναμε στο πρώτο εξάμηνο, να θυμηθούμε. Λοιπόν, οπότε εδώ είναι οι δύο έξοδοι της γέφυρας Wheatstone και αυτές οι δύο έξοδοι πάνε στο κύκλωμα του αφαιρέτη. Δηλαδή, ένα στάνταρ κύκλωμα έτσι, για παρακολούθηση θερμοκρασίας, μεταβολών της θερμοκρασίας, είναι αυτό εδώ πέρα. Από εδώ πέρα θα προκύψει πλέον, έχοντας επιλέξει βέβαια κατάλληλα τις αντιστάσεις, μια τάση η οποία θα αντικατοπτρίζει τις μεταβολές της θερμοκρασίας. Έτσι, θα αυξάνει η θερμοκρασία, θα αυξάνει η τάση. Θα μειώνει τη θερμοκρασία, θα μειώνει τη τάση αναλογικά.
Το θέμα είναι το εξής. Επειδή η γέφυρα Wheatstone βλέπει και αυτές τις αντιστάσεις εντός εισαγωγικών, βλέπει δηλαδή την αρένα και την αρτρία, οπότε αν αυτές οι αντιστάσεις δεν επιλεγούν σωστά, θα επηρεάσει τη γέφυρα Wheatstone, τη λειτουργία, δηλαδή άλλη θα ήταν η τάση που θα παίρναμε αν ήταν η γέφυρα Wheatstone μόνη τους, άλλες είναι οι τάσεις που θα πάρουμε αν αυτές εδώ πέρα δεν έχουν επιλεχθεί καλά. Και όταν λέμε δεν έχουν επιλεχθεί καλά, ότι αν αυτές εδώ πέρα είναι σχετικά μικρής τιμής και είναι συγκρίσιμες αυτές οι δύο αντιστάσεις, η αρένα και η αρτρία, με τις τιμές που έχουμε εδώ πέρα στη γέφυρα Wheatstone, θα έχουμε θεματάκι. Οπότε το δεύτερο μειονέκτημα, έτσι για να μην σας κουράζω, είναι ότι η αρένα και η αρτρία θα πρέπει να είναι γενικά μεγάλες. Δηλαδή να είναι πάνω από 100 κιλό. Το οποίο βέβαια αυτό μας δημιουργεί ένα θέμα ύστερα με τις R2 και R4. Γιατί αν έχω ένα πολύ μεγάλο κέρδος και η αρένα R3 έχουν επιλεγεί με μεγάλη τιμή, R3, R4, η R3 έχουν, συγγνώμη, η R2, R4, έτσι. Οπότε αν η αρένα και R3 θα πρέπει να έχουν μεγάλη τιμή, τότε και οι R2, R4 ίσως να έχουν αρκετά μεγαλύτερη τιμή και να μην είναι πρακτικά διαθέσιμη. Οπότε θα πρέπει εγώ να είμαι σε θέση να βρω R1, R2, R3, R4, οι οποία γενικά να είναι μεγάλες. Έτσι. Για ποιο λόγο? Για να μην επηρεάζουν οι αντιστάσεις αυτές, το κύκλωμα δηλαδή το αφαιρέτη, να μην επηρεάζει τη λειτουργία της γέφυρας Wheatstone, εδώ πέρα. Αν αυτές εδώ επιλεχθούν χαμηλές τιμές, έτσι συγκρίσιμες με αυτές, δηλαδή λίγο μεγαλύτερες ή ακόμα χειρότερα, πιο μικρές, δηλαδή εδώ πέρα έχω βάλει 10 κιλό στη γέφυρα, που έχω 10 κάπα, 10 κάπα, 10 κάπα και πάω εδώ πέρα και βάζω 1 κάπα, 100 κάπα, 1 κάπα, συγγνώμη, και εδώ, 1 κάπα και εδώ, 100 κάπα εδώ, 100 κάπα, ώστε να έχω ένα κέρδος το οποίο να είναι 100, δηλαδή αν έκανα μια τέτοια επιλογή, τότε θα είχα θέμα. Δηλαδή, η τάση που θα βγάζει η γέφυρα Wheatstone εδώ και εδώ, χωρίς τον αφαιρέτη, δηλαδή, λέω στην τύχη, έτσι, ήταν να βγάλει εδώ πέρα 1 βολτ και εδώ ήταν να βγάλει 1,5 βολτ, χωρίς να υπάρχει ο αφαιρέτης, έτσι. Όταν μπει ο αφαιρέτης, αυτές οι τάσεις θα αλλάξουν, γιατί αυτές οι αντιστάσεις θα επηρεάσουν τη λειτουργία της γέφυρας Wheatstone. Οπότε αυτή εδώ πέρα η τάση μπορεί να έχει διαφορετική τιμή, να μικρύνει και αυτή να μικρύνει. Οπότε πλέον η έξοδος να μην ακολουθεί πλέον τις μεταβολές θερμοκρασίας. Σε αυτό δηλαδή το τελικό αποτέλεσμα, η τελική συνέπεια. Γιατί θα πει κάποιος και αν αλλάξουν εδώ πέρα η τάση, τι έγινε? Μα θα αλλάξει και η έξοδος εδώ πέρα. Και ενώ θα τα να πάρω για παράδειγμα, λέω εγώ, κανονικά με 1 και 1,5 εδώ. Έτσι. Τέλος πάντων, μια τάση εδώ πέρα η οποία θα έχει μια τιμή α, volts, έτσι, θα πάρω κάτι το οποίο θα είναι διαφορετικά από α. Οπότε αυτό το κύκλωμα δεν θα είναι σε θέση να παρακολουθεί με ακρίβεια τις μεταβολές θερμοκρασίας. Οπότε το κύκλωμα του ενισχυτικού οργανολογίας, στο δεύτερο κύκλωμα που έχουμε πει, το έχουμε φτιάξει για να αντιμετωπίσουμε αυτά τα δύο μειονεκτήματα. Δηλαδή ότι πρέπει να αλλάζω δύο αντιστάσεις για να αλλάξω το κέρδος και θα πρέπει να βάζω γενικά μεγάλες τιμές εδώ πέρα στις αντιστάσεις και γενικότερα και ειδικότερα στις αντιστάσεις που είναι στην είσοδο του αφαιρέτη.